Ενότητα Πολιτών Νέα Γιάννενα και τον αυριανό δήμαρχο Θωμά Πέδρα. Συντριμμότες και συντριμμότισσες, φίλοι και φίλοι, σας ευχαριστώ που είστε εδώ απόψε. Ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για την παρουσία σας. Απόψε λέμε με βεβαιότητα ότι οι εκλογές της 8ης Οκτωβρίου είναι αφετηρία μας για ένα νέο ξεκίνημα. Φίλοι και φίλοι, σε μόλις 5 μέρες καλούμαστε να επιλέξουμε τη νέα δημοτική αρχή και το νέο δημάρχο. Επιλέγουμε την ενότητα πολιτών Νέα Γιάννενα, προτεραιότητα της αλλαγής που έχει ανάγκη ο τόπος μας. Δεν ρητορεύουμε την αλλαγή. Εγγυόμαστε και θέλουμε την αλλαγή. Έχουμε τη γνώση και την ικανότητα να αλλάξουμε τη μοίρα του Δήμου μας, να γίνουμε κύμα διεκδίκησης και επιτυχίας με την ενεργή συμμετοχή σας στα επόμενα 5 χρόνια. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο, ιδίως τώρα κάτω από τις συνθήκες των νέων αρχηγών για τις κοινωνίες και τη δημοκρατία. Είμαι αποφασισμένος από την 1η Ιανουαρίου να υπηρετήσω το θεσμό του Δημάρχου με την ενότητα πολιτών Νέα Γιάννενα. Είμαι έτοιμος να υπηρετήσω τον Δήμο με όραμα, οργάνωση και προγραμματισμό. Μπορούμε να διεκδικήσουμε την αλλαγή, μπορούμε να συνεχίσουμε την κοινωνία, γιατί είμαστε μια παράταξη αυτόφωτη και όχι ετερόφωτη. Δεν αναζητάμε το φως από κάπου αλλού για τη θετική αποδοχή και αναγνώρισή μας. Μας γνωρίζετε από την προσωπικότητα του κάθε μας, τη δική μας γνώση και εμπειρία, τις δικές μας απόψεις και θέσεις που ανακαλούν το δικό μας φως και προπάντως τα δικά μας οράματα που αναπτύχθηκαν και διαμορφώθηκαν μέσα από την κοινωνία με κάθε μια και κάθε ένα από εσάς. Στην παράταξη και στο ψηφοδέλτιό μας συμμετέχουν πρόσωπα με εμπειρία, νέα πρόσωπα, γυναίκες και άντρες που στο τομέα της δραστηριότητάς τους είναι από τους καλύτερους που διαθέτει το Δήμο μας. Το ψηφοδέλτιό μας είναι σε απόσταση το καλύτερο. Αγαπητές και αγαπητοί συντριμμότες, λέμε ευθέως στη σημερινή δημοτική αρχή. Δεν θα εμπιστευτούμε την ηγεσία του Δήμου μας σε ετερόφωτα πρόσωπα που δεν έχουν εμπιστοσύνη στον εαυτό τους και για να εισπράξουν την αποδοχή αναζητούν δανεική λάμψη. Λάμψη που κάνει το προφέρον του χρόνου. Ήδη η παρούσα δημοτική αρχή χορεύεται στο ημίφος και κατάφερε να παρασύρει σε αυτό το όλο το Δήμο. Η πόλη μας έχει καταστεί πλέον τουριστικός προορισμός. Το γεγονός αυτό, συνδυαζόμενο με την τουριστική ανάπτυξη των Τζουμέρκων, του Μετσόβου, της Κόνοψας, του Προβολίου και των Ζαγοροχωρίων, που ήδη εντάχθηκαν στην UNESCO στα πολιτιστικά μνημεία της παγκόσμιας κληρονομιάς, καθιστά το Δήμο το κέντρο όλων των μετακινήσεων προς τους παραπάνω προορισμούς. Χρέος μας να αναπτύξουμε και να δείξουμε τουριστικά το σύνολο του Δήμου μας σε δικτύωση με όλους τους άλλους Δήμους του νομού Ιωαννίνου. Δεσμευόμαστε να επιδιώξουμε την αύξηση ακόμα περισσότερο της τουριστικής κίνησης
στη δίνη της οικονομικής κρίσης, με βασικό πυλώνα τον ΟΚΑΠΑ, αναπτύξαμε με ελάχιστους φόρους μια αξιοσβήρευτη κοινωνική πολιτική και στηρίξαμε δεκάδες οικογένειες και εκατοντάδες άτομα. Στην προσπάθεια αυτή συνέβαλε ιδιαίτερα και η κοινωνική πολιτική της Ευρώπης, του Πυροδοτημίου και όχι μόνο, όπως η ενορίες της με την οργάνωση συσυγκρίων. Όμως, η κοινωνική πολιτική δεν είναι μόνο η εξασφάλιση προφής και στέγης σε ανισορροπούντες συμπολίτες. Η κοινωνική πολιτική στοχεύει κράτος πρόνοιας και αναβάθμιση των κοινωνικών υπηρεσιών που έχει στον πυρήνα της την αλληλεγγύη και την ποιότητα ζωής των πολιτών. Κατατείνει ώστε με βάση το σχέδιο δράσης που αναπτύσσουμε, οι συνδεμότατα δεν έχουν τη δυνατότητα να ενημερούν, να ζουν και να λειτουργούν στο δημοτικό και κοινωνικό ιστό, ισότιμα και με κοινωνική προστασία. Λύσεις υπάρχουν και θα βρεθούν. Δεσμευόμαστε ότι θα εξασφαλίσουμε την παροχή ίσων δυνατοτήτων ευημερίας και ζωής σε άτομα που μπορεί να στερούνται φυσικών ικανοτήτων και σε άτομα που αντιμετωπίζονται ως κοινωνικά μειονεκτούντα λόγω φυλής ή χρώματος, γιατί ο πολιτισμός είναι δομικό στοιχείο του Δήμου, έρχεται από πολύ παλιά και ως νέα δημοτική αρχή θα τον διατηρήσουμε, θα τον αναδείξουμε, έτσι ώστε να γίνει το Δήμο μας ένα από τα πιο αξιοσβήρευτα πολιτιστικά κέντρα της χώρας. Αναφερόμενος παραπάνω στο θέμα του πολιτικού, προηγουμένως θα δώσω και ιδιαίτερη έμφαση στον τομέα αυτό. Καταρχάς, ως πόλη τα Γιάννενα, είμαστε η πόλη των γραμμάτων και των τεχνών. Συνεργαζόμαστε αρμονικά και δημιουργικά με κάθε φορέα και πρόσωπο που παράγει και ασχολείται με τον πολιτισμό, όχι μόνο στα στενά πλαίσια του τύπου μας, αλλά σε ολόκληρη την χώρα και το εξωτερικό. Θέση μας είναι ότι η παιδεία, πολιτισμός και αθλητισμός πάνε χέρι-χέρι και υπάρχουν συνειδήσεις και χαρακτήρες. Αναδεικνύουμε τα ιστορικά και πολιτιστικά πρόσημα του Δήμου, του Λευκαρποδίου, αλλά και ολόκληρου του νομού. Επιδιώκοντας τη συνεργασία με τον Δήμο του Δόνης, θα επαναφέρουμε το θεσμό του Φεστιβάλ Αρχαίου Δράματος που από το 2014 έως το 2019 δημιουργούμε έτσι αντίστοιχο θεσμό με αυτό του Φεστιβάλ Αρχικών Διδάλων σε περιφερειακό επίπεδο. Για να γνωρίζετε ποιον θα επιλέξουν δήμαρχο για την επόμενη πενταετία τα Γιάννενα. Γεννήθηκα, μεγάλωσα, ζω και εργάζομαι στα Γιάννενα. Ζω και υπάρχω μαζί με όλες και όλους εσάς. Είμαι ένας από εσάς. Μεγάλωσα στο Δήμο μας και έκανα κτήμα μου τις αρχές της δημοκρατίας, της ισότητας, της προσφοράς στο κοινό καλό, της αγάπης για τον άνθρωπο, το Δήμο μας, τη χώρα μας και προπάντων μεγάλωσα και αισθητίστηκα τη βασική αρχή του ήθους και της ανιδιοτέλειας που πρέπει να διέπει κάθε άνθρωπο και ιδίως εκείνες και εκείνους που ασχολούνται με τα κοινά. Στο μέχρι σήμερα βίο μου ποτέ δεν υιοθέτησα ούτε αποδέχτηκα το ύφος του παντεγνώστη και του πεφωτισμένου. Πάντοτε είχα και έχω ως πρόταγμα να ακούω τις θέσεις και απόψεις των συνεργατών μου, των δημοτών και να εμπλουτίζω με αυτές τις γνώσεις μου. Μιλούσα και μιλάω με όλους, προχωράω δίπλα σε εσάς, μαζί με εσάς. Απεχτάνομαι και δεν μπορώ να συνομιλήσω με πρόσωπα που εφορούνται από φανατισμούς και μαναρότητες, από φασιστικές, ναζιστικές, ραζιστικές και αντικοινωνικές απόψεις. Απόψεις που είναι κριτικές απέναντι στη δημοκρατία και τους εθνούς μας. Με αυτές τις αρχές και το
ήθος που μεγάλωσα, προχώρησα και προχωρώ μέχρι και σήμερα στη ζωή μου. Με αυτές τις αρχές και το ήθος θα προχωρήσω και στην επόμενη θητεία μου ως δήμαρχος σε ένα δημαρχείο ανοιχτό στους κοινότητες και να δημιουργήσουμε μαζί το μέλλον αυτού του Δήμου. Η εκλογική μάχη είναι μπροστά μας και όλοι μαζί θα την κερδίσουμε. Θα αγωνιστούμε μέχρι την τελευταία στιγμή και θα είμαστε οι πρωταγωνιστές. Η μάχη συνεχίζεται μέχρι να τελειώσουν οι εκλογές. Δεν αναστέλλεται ούτε χρονικά, ούτε τοπικά, ούτε από προσωπικές συμπάθειες. Οι εκλογές τελειώνουν την Κυριακή στις 8 Οκτωβρίου και ώρα 7 το απόγευμα. Μέχρι